Πάμε να δούμε τα χαρακτηριστικά του ζώδιου των διδύμων, ένα πολύ ιδιαίτερο ζώδιο. Τα άτομα που ανήκουν στο ζώδιο των διδύμων τα διακρίνει ιδιαίτερη εξυπνάδα, ευελιξία, εξαιρετική αντίληψη, λογική σκέψη, ικανότητα στο να πείθουν, ευχέρεια λόγου. Είναι ανοιχτά σε αλλαγές και καινοτομίες και τους αρέσουν τα ταξίδια ή μετακινήσεις. Κύριο χαρακτηριστικό τους είναι το ευμετάβλητο του χαρακτήρα τους και η αστάθεια. Κυβερνήτης τους είναι ο Ερμής. Το ζώδιο των διδύμων ανήκει στο στοιχείο του αέρα. Αυτό σημαίνει ότι είναι φοβερά επικοινωνιακό και άτομο το εγκεφαλικό. Απέναντί τους είναι ο τοξότης, το απέναντι του ζώδιο. Σύμβολό τους είναι δύο δίδυμα αδέλφια. Τυχερή λύθη, σιτρίν, είδος καλαζία, τουρμαλίνη και χρυμπάρι, ενώ τα χρώματα που τους αρέσουν είναι το κίτρινο και το ανοιχτό πράσινο. Στο ζώδιο των διδύμων, το ζώδιο των διδύμων κυβερνάται από τον πλανήτη Ερμή, που τον κάνει όμοιό του επικοινωνιακό, έξυπνο και πνευματώδη. Εκείνος είναι επίσης που έχει την εποπτεία της οικογενειακής του ζωής και του σπιτιού του γενικότερα. Για την καριέρα του υπεύθυνος είναι ο Ποσειδώνας, που χαρίζει διαίσθηση και γεμίζει το ζώδιο αυτό με προσδοκίες. Τα ερωτικά του κατευθύνονται από τον γενναιόδωρο πλανήτη Δία. Δυστυχώς όμως δεν τον κάνουν ιδιαίτερο πιστό αυτές οι πρημοδοτήσεις του Δία. Για τα οικονομικά του διδύμου φροντίζει η σελήνη. Αυτό σημαίνει, επειδή η σελήνη είναι αστάθεια, ότι η τσέπη των διδύμων αδειάζει και γεμίζει ή και το αντίστροφο. Για την υγεία του και την καθημερινότητά του υπεύθυνος είναι ο Πλούτονας. Τα γενικά χαρακτηριστικά των διδύμων πάμε τώρα να δούμε. Οι άνθρωποι που έχουν γεννηθεί στο ζώδιο των διδύμων έχουν πρικιστεί από τον κύριο πλανήτη τους τον Ερμή, με αχαλήνωτη φαντασία, ικανότητα επικοινωνίας, γρήγορη αντίληψη των καταστάσεων, καθώς και διορατική και λογική σκέψη. Αν και τα άτομα αυτά είναι εσωστρεφή, ταυτόχρονα είναι πολύ χαρούμενα κοινωνικά και εξωστρεφή. Η ταχύτητα με την οποία φέρουν εις πέρας καταστάσεις είναι καταπληκτική. Είναι φοβερά ανυπόμονοι και θετικοί απέναντι σε αλλαγές. Απεχθάνονται τη ρουτίνα και τη μονοτονία. Βασικό τους χαρακτηριστικό είναι η αδιάκοπη γνώση και η αναζήτηση πληροφοριών. Ψάχνουν να βρουν λύσεις και ιδέες για όλα. Η πνευματική τους καλλιέργεια και ο εμπλουτισμός των γνώσεών τους είναι κάτι το αξιοθαύμαστο. Αγαπούν πολύ τα ταξίδια, καθώς μέσω αυτών ανανεώνονται. Έχουν ταλέντο στο να εκφράζουν τα συναισθήματά τους με λόγια και μία συναρπαστική ευγλωτία. Είναι πολύ δύσκολο να προσπαθήσει κανείς να πολεμήσει ένα δίδυμο με λόγια, γιατί δεν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει σε επιχειρήματα και δεν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει στη γρήγορη σκέψη του και στην πειθό του. Επίσης, οι δίδυμοι αρέσκονται στο να φέρνουν τον αντίπαλό τους σε αμηχανία με εύστροφες στιχομυθίες, λογομαχίες, επιχειρήματα δηλαδή. Γι' αυτό, αν είσαι αντίπαλός του ζωδίου αυτού, θα πρέπει δηλαδή να χρησιμοποιήσεις άλλα μέσα, γιατί κατέχουν πάρα πολύ καλά το λόγο, τα επιχειρήματα κτλ. Η ευελιξία είναι επίσης από τα κύρια χαρακτηριστικά τους, καθώς και η αστάθεια. Το στοιχείο του αέρα στο οποίο ανήκουν είναι υπεύθυνο για το ευμετάβλητο του χαρακτήρα τους και της διάθεσής τους. Χαρακτηρίζονται από ένα αξεπέραστο ταπεραμέντο και μία μεγάλη επιτυχία στους ελιγμούς, στη διπλωματία που χρησιμοποιούν στις υποθέσεις τους.
Κάνουν πολύ εύκολα γνωριμίες και έχουν ιδιαίτερες ικανότητες σε κάθε μορφή επικοινωνίας. Τα άτομα που ανήκουν στο ζώδιο των διδύμων βρίσκονται σε διαρκή αναζήτηση για καινούρια πράγματα, πρωτόγνωρες καταστάσεις. Με το ταλέντο που διαθέτουν, αντιλαμβάνονται αμέσως το μέγεθος του προβλήματος που έχουν να αντιμετωπίσουν ή της κατάστασης που έχουν να διαχειριστούν και να το αναλύσουν διεξοδικά. Πολλές φορές όμως κάποια δύσκολη κατάσταση την παρατούν στη μέση, όχι γιατί δεν μπορούν να τη φέρουν εις πέρας, αλλά γιατί μεταπηδούν σε κάτι άλλο νέο στο πλαίσιο της διαρκής τάσης τους για αλλαγές και αναζήτηση. Εγκαταλείπουν με μεγάλη ευκολία τη σιγουριά του παλιού και δοκιμασμένου για κάτι καινούριου. Ποτέ δεν θα μπορέσει να προβλέψει τις κινήσεις ενός δίδυμου. Τόσο η διάθεσή του όσο και ο τρόπος που σκέφτεται και ενεργεί μπορεί να αλλάξουν από τη μία στιγμή στην άλλη. Έχουν την ικανότητα της γρήγορης προσαρμογής στο περιβάλλον, όπως ο χαμελέον, τόσο που καμιά φορά δεν μπορείς να τους αποδώσεις συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Όλα αυτά όμως τους κάνουν συναρπαστικούς. Τους διδύμους περισσότερο τους κυβερνά η λογική παρά τα συναισθήματα. Άλλωστε τα δικά τους συναισθήματα μπορούν και τα κρύβουν καλά. Το ίδιο και τα κίνητρά τους. Κατά βάση είναι εσωστρεφείς. Υπερβάλλουν τις αφηγήσεις τους. Από την άλλη είναι διαρκώς σε επαφή με κόσμο και κάνουν μετακινήσεις. Είναι οι καλύτεροι πολιτές, αδύνατο να ξεφύγει κάποιος από τα παραπλανητικά τους λόγια. Καλύτερα όμως μπορούν να πλασάρουν τον εαυτό τους στον ίδιο. Όμως η ικανότητά τους να ξεγελούν τους δημιουργεί πολλές φορές προβλήματα. Είναι πολύ ευχάριστοι, με ανεπτυγμένη την αίσθηση του χιούμορ και με μεγάλη διπλωματία. Οι δίδυμοι γενικά είναι άτομα προοδευτικά και θέλουν να γνωρίζουν τα πάντα. Δεν έχουν καμία σχέση με τον συντηρητισμό και την αναποφασιστικότητα. Εξετάζουν τα πράγματα πολύ επιφανειακά πολλές φορές και δεν εισέρχονται στην ουσία, δεν κάθονται δηλαδή να αναλύσουν. Έχουν πολλούς φίλους, τις περισσότερες φορές όχι αληθινούς όμως. Καλύτερος φίλος τους είναι το εγώ τους. Δεν δεσμεύονται εύκολα. Αν αντιληφθούν ότι κάποιος προσπαθεί να τους στερήσει την ελευθερία τους ή να τους περιορίσει, απομακρύνονται. Επίσης, δεν μπορείς να τους ακολουθήσεις και να τους παρακολουθήσεις. Έχουν τόσα πολλά ενδιαφέροντα που δεν μπορούν να συγκεντρωθούν σε ένα σκοπό. Εάν πιάσεις τους ρυθμούς τους και τους καταπιέσεις, θα εκραγούν. Ο Ερμής στο ζώδιό τους, εκτός από την ικανότητα επικοινωνίας, ευγλωτίας, προσαρμογής, την εξυπνάδα που τους δίνει ο Ερμής, τη διανόηση, τον ωραίο λόγο, τη φιλική διάθεση, τους δίνει επιπολαιότητα και αστάθεια. Πάμε να δούμε τώρα ποια είναι τα δυνατά τους σημεία. Δυνατό σημείο των διδύμων είναι η ικανότητά τους να βγαίνουν πάντα λάδι. Κανείς δεν μπορεί να τους εξαναγκάσει να κάνουν κάτι παρά τη θέλησή τους. Ξεγλιστρούν σαν χέλια από δυσάρεστες καταστάσεις χρησιμοποιώντας τη διπλωματία που διαθέτουν. Ποτέ δεν γίνονται θύμα κανενός. Στην εργασία τους, ο Ερμής, που κυβερνάει το ζώδιό τους, τους έχει πρικήσει με την ικανότητα της επικοινωνίας και της συνεχούς κίνησης και ανησυχίας. Τα άτομα που ανήκουν στο ζώδιο των διδύμων έχουν το ταλέντο της πειθούς, των δημόσιων σχέσεων, τη λεκτική και γραπτή έκφραση την κατέχουν πάρα πολύ καλά, καθώς είναι εργαλεία για να ξεχωρίσουν και να διακρίνονται. Εξ αρχής αντιλαμβάνονται το πρόβλημα και το επιλύουν. Καθώς είναι εξαιρετικά σπάταλοι και χρησιμοποιούν το χρήμα ως μέσο συναλλαγής και όχι για να πλουτίσουν, βρίσκουν πάντοτε εργασία να κάνουν. Δεν μένουν ποτέ δηλαδή χωρίς δουλειά.
Ο τομέας στον οποίο διαπρέπουν και είναι προσοδοφόρος για αυτούς είναι ο τομέας κυρίως των πωλήσεων και της προώθησης προϊόντων ή υπηρεσιών. Επομένως, την πρώτη θέση κατέχει το εμπόριο, ακολουθούν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, μεταφοράς, μόδα, διαφήμιση, η εκπαίδευση, οι εκδόσεις, η μετάδοση γνώσεων γενικά είναι επίσης τομείς που τους ταιριάζουν. Καθώς εδώ μπορούν να αναδείξουν την ευστροφία τους, την ικανότητα επικοινωνίας και διπλωματίας που διαθέτουν σε υψηλό βαθμό. Οι δίδυμοι συχνά επιδιώκουν να κάνουν μια εργασία που είναι πολύ προσοδοφόρα και θα έχει εναλλαγές γιατί απεχθάνονται τα ίδια και τα ίδια. Ταυτόχρονα προσπαθούν να βρουν μια εργασία που να μην είναι τόσο πολύ κοπιαστική. Υπ' αυτές τις προϋποθέσεις πιέζονται πολύ ψυχολογικά και πολλές φορές οδηγούνται στην κατάθλιψη, το άγχος, αϊπνία. Αυτό όμως δεν κρατά πολύ γιατί σίγουρα κάποια στιγμή ξεγλιστρούν και βρίσκουν αυτό που επιθυμούν και είναι κατάλληλο για αυτούς. Στις σχέσεις του ένας δίδυμος από το στοιχείο του αέρα στο οποίο ανήκουν έχουν μεν πρικιστεί με την ικανότητα της προσαρμογής σε οποιοδήποτε περιβάλλον με την ασταθή συμπεριφορά και τη συνεχή εναλλαγή θέσεων και απόψεων. Από την άλλη όμως, όταν βρουν κάτι το οποίο τους ταιριάζει, κάποιες φορές, όχι πάντα, στεριώνουν. Οι δίδυμοι προτιμούν τις φιλικές παρά τις ερωτικές σχέσεις. Είναι καταξοχήν άνθρωποι της λογικής, δεν είναι ούτε ευαίσθητα, ούτε συναισθηματικά όντα. Μπορεί να δώσουν λύση στο πρόβλημα του άλλου, δεν συμπαρίστανται όμως στον πόνο του, γιατί θεωρούν τον άλλο υπέτειο για ό,τι περνάει. Ένας δίδυμος επίσης βαριέται πάρα πολύ εύκολα, αναζητά διαρκώς νέα ενδιαφέροντα και νέους ανθρώπους στη ζωή του για να μην πλήττει. Άρα για να κερδίσεις ένα δίδυμο θα πρέπει να του κρατάς διαρκώς το ενδιαφέρον αμύωτο όσον αφορά τις ερωτικές σχέσεις, αν ενδιαφέρεσαι δηλαδή για ένα δίδυμο. Έχει μάθει να περιστοιχίζεται από φίλους. Ακόμη και ο ερωτικός του σύντροφος θα πρέπει να είναι πρώτα φίλος του. Εάν σε ενδιαφέρει ένας δίδυμος, μην περιμένεις να προσκοληθεί επάνω σου, ούτε να απαγκιστρωθεί, ούτε να εξαρτηθεί. Το μόνο που τον παρασύρει είναι η λογική. Μπορεί να ζήσει και χωρίς εσένα. Τον καλύπτουν οι φίλοι του, η ζωή του. Όσο για την ερωτική του πίστη, αυτή αμφισβητείται. Δεν αφήνει καμία ευκαιρία να πάει χαμένη. Το να έχει διπλή ζωή, διπλά σπίτια, παράλληλες σχέσεις δεν είναι καθόλου απίθανο. Ο δίδυμος ενδιαφέρεται και θέλει να μαθαίνει τα πάντα που συμβαίνουν γύρω του. Συλλέγει πληροφορίες, τις αναλύει και τις αναμεταδίδει. Πολλές φορές είναι αυτό που λέμε ο κουτσομπόλης. Εάν δεν σε επιλέξει για σχέση ερωτική, μην το επιδιώξεις, εσύ είναι μάταιο. Το θεωρεί σαν άσκηση πίεσης επάνω του και έτσι θα απομακρυνθεί ακόμα περισσότερο. Συχνά δείχνει ένα πρόσωπο σκληρό, το οποίο πολλές φορές δεν το έχεις δει. Είναι αυτό που λέμε δίδυμος, έχει δύο χαρακτήρες, δύο προσωπικότητες, δύο πρόσωπα. Γενικότερα ένας δίδυμος αυτό που επιζητάει είναι πρώτα να τον προσεγγίσει σε σχέση φιλικά, δηλαδή σαν φίλοι να βγείτε έξω, να πιείτε ένα καφέ και σιγά σιγά. Γιατί δεν καταλαμβάνεται και δεν παρασύρεται από ερωτικό πάθος. Αν δηλαδή πας κατευθείαν και τον προσεγγίσεις ερωτικά, το πιο πιθανόν είναι ότι θα σε απορρίψει. Εάν τον κερδίσεις στις συζητήσεις και στα κοινά ενδιαφέροντα, θα βγαίνετε πιο πολλές φορές και σιγά σιγά θα τον προσελκύσεις. Γενικότερα ο δίδυμος είναι ένα ζώδιο φοβερά ιδιαίτερο. Λένε ότι λέει και ψέματα, αθώα ψέματα κάποιες φορές. Εντάξει, έχει τον τρόπο και τα λέει. Κάποιες φορές μιλάει και πολύ ακατάπαυστα. Είναι ένα φοβερά ιδιαίτερο ζώδιο, το οποίο, τι είπαμε, εκλογικεύει το συναίσθημα. Τώρα πατήστε εγγραφή, το καμπανάκι, γράψτε από κάτω στα σχόλια κάτι που θέλετε να με ρωτήσετε
και θα τα ξαναπούμε πάρα πολύ σύντομα. Γεια σας.